Σήμερα έχουμε καλεσμένο τον Πανούλη τον Ηλιάδη, τον Πάντζο, γνωστό σαν Πάντζος. Εντάξει, είναι το παρατσούκι. Λοιπόν, θα σας τα πει σε λίγο, θα ρωτήσετε, θα τα μάθετε. Εγώ να κάνω ένα πρόλογο μόνο, ότι έχουμε εδώ πέρα ένα φαινόμενο. Φαινόμενο τι εννοώ? Φαινόμενο παράδοσης. Δηλαδή, πώς είναι ξαφνικά από εκεί τα παλιά τα κρούσματα που είχαμε τόσο καιρό στα αυτιά μας, εμείς ειδικά οι παλιοί, ξαφνικά ένα νέο παιδί τα πήρε και τα αφομοίωσε και μπορεί να μας συγκινήσει. Αυτό σήμερα θα επικοινωνηθούμε, δηλαδή σε αυτό το πράγμα, στην παράδοση. Πώς αυτός ο παραδοσιακός, και θα ακούσετε σε λίγο τι εννοώ. Ο παραδοσιακός αυτός ήχος, ο παλιός, που μας συγκινούσε εμάς τους παλιούς, πώς κατόρθωσε και πέρασε σε νέα παιδιά. Λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι πέρασαν στα νέα παιδιά. Υπάρχουν άλλοι που ξέρετε πολύ καλά, υπάρχουν λίγες διάφορες, δεν ξέρω τεχνικές κτλ. Αλλά η παράδοση είναι λίγο σπάνια να περάσει σε χέρια οργανοπαίχτη. Έτσι, αυτό σήμερα θα το δούμε εδώ πέρα και θα ρωτάτε με τη σειρά κτλ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πώς έμαθες τη μουσική και σε ποια ηλικία άρχισες να μαθαίνεις? Ωραία, η ερώτηση που λέμε. Λοιπόν, ξεκίνησα να ασχολούμαι με τη μουσική από πολύ μικρή ηλικία, περίπου από 10 χρονών. 10 πρέπει να ήμουν. Ναι, ξεκίνησα να μαθαίνω αρμόνιο στο Δίο Μητροπόλεως. Το πρώτο που μου έκανε ουσιαστικά ήταν αρμόνιο και ασχολήθηκα με το αρμόνιο 4 χρόνια περίπου. Λοιπόν. Πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι επαγγελματικά και με ποιους συνεργάστηκες? Επαγγελματικά θα το θεωρήσουμε με την έννοια ότι πληρώθηκα για αυτό που έτσι, επαγγελματικά. Επαγγελματικά ασχολήθηκα από το 2005 με 6, κάπου εκεί ήταν η πρώτη μου δουλειά. Πήρα ένα μικρό μεροκάματο, στο πούμε έτσι, με καλέσανε να παίξω σε ένα χορό στο Γυναικής, ένα σύλλογος, οπότε έκανα ένα πρόγραμμα εκεί. Θυμάσαι τι είχε το σύλλογο? Ήταν ο Σύλλογος Αρμονία, τότε ήταν ο Σύλλογος Αρμονία. Ο Σύλλογος Αρμονία ήταν και ήταν η πρώτη μου εμφάνιση το 2006 νομίζω. 2006, ναι. Πώς κρίνεις το κύκλωμα το επαγγελματικό των μουσικών από άποψη ανταγωνισμού? Από άποψη ανταγωνισμού. Σκληρή ερώτηση. Υπάρχει ανταγωνισμός, παιδιά, σε οποιοδήποτε είδος μουσικής, έτσι. Γιατί ο καθένας μας θέλει να προβάλλεται περισσότερο, θέλει να έχει περισσότερες δουλειές, να το πούμε έτσι. Οπότε υπάρχει ανταγωνισμός. Τώρα ο καθένας τον ξεχωρίζει τον ανταγωνισμό. Υπάρχει ο καλός ανταγωνισμός που προσπαθείς μουσικά να ξεφύγεις από κάποιον άλλον. Δηλαδή, βλέποντας κάποια καλά στοιχεία μουσικά σε κάποιον, βλέπεις ανταγωνιστικά, θέλεις να το βελτιώσεις. Και υπάρχει ο κακός ανταγωνισμός, που το μόνο που σε ενδιαφέρει να έχεις πολλές δουλειές, να φαίνεσαι μπροστά στον κόσμο, αλλά ουσιαστικά να μην πιέζεις τίποτα. Έτσι, ο κακός. Πολύ ωραία ερώτηση και πολύ ωραία απάντηση. Ευχαριστούμε. Ακούς μουσική για προσωπική ευχαρίστηση? Για προσωπική ευχαρίστηση κατά κύριο λόγο, ναι. Και όλες τις ώρες της ημέρας. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, δηλαδή βάζω και διάφορα μου είδη μουσικής, έτσι, όχι μόνο για κάτι.
Παιδιά, θέλει σκέτς. Θυμάσαι cosa